Πηγαίνω τα τελευταία χρόνια στην Κάλυμνο. Με έχει γοητεύσει το ότι ως ορεινή και εγώ είναι ένα ορεινό νησί το οποίο έχει αρκετά βουνά, ωραία τοπία, προσφέρεται για πεζοπορία, ορειβασία. Είναι ένα από τα διεθνή αναρριχητικά κέντρα στον κόσμο. Η Κάλυμνος είναι ένα νησί που έχει ωραίες παραλίες, κοσμικές και πιο απόκοσμες, υπέροχα νερά. Αν κάποιος κάνει τον κόπο να νοικιάσει ένα καραβάκι θα δει ακόμα περισσότερα, ακόμα πιο ωραία μέρη, κολπίσκους που μπορεί να απολαύσει στο μπάνιο του. Έχω ζήσει πολύ ωραίες στιγμές στην Κάλυμνο ως αθλήτρια και τον ελεύθερο χρόνο που είχα εκεί πέρα τον αξιοποίησα απολαμβάνοντας πολύ ωραίο φαγητό, θερμή φιλοξενία.